Το credits είναι ένα δίκτυο που ο καθένας μπορεί να χρησιμοποιήσει για να γνωστοποιήσει και να ανταμείψει καλές πράξεις που συμβαίνουν γύρω του. Για να δημιουργήσει κάποιος λογαριασμό στο credits, χρειάζεται να κατεβάσει την εφαρμογή από το Play Store ή σε λίγες εβδομάδες και από το App Store για τα iPhones. Με τη δημιουργία ενός λογαριασμού, ο χρήστης λαμβάνει 100 credits, τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει για να ανταμείψει άλλους χρήστες για οποιοδήποτε λόγο. Οι πρώτοι 1000 χρήστες θα λάβουν 1000 credits. Η ιδέα γεννήθηκε πριν 2 περίπου χρόνια, όταν ο φίλος μας, ο Ρόχαν, που είναι και ο CEO του Credits, είχε βοηθήσει έναν προετοετή φοιτητή μας να διαβάσει για τις τελικές εξετάσεις των μαθηματικών του και η διαδικασία πήρε αρκετές ώρες. Ο φοιτητής μας τότε συγκεκριμένα του είπε: εύχομαι να υπήρχε κάποιος τρόπος να σε ευχαριστήσω αρκετά, γιατί εξόδεψες πάρα πολύ από τον χρόνο σου να με βοηθήσεις, χωρίς να έχεις κανέναν όφελος. Και ουσιαστικά μου έδειξες ότι τελικά υπάρχει ικανοποίηση στο να προσφέρεις τη βοήθεια σου χωρίς αντάλλαγμα. Αυτό μας ενέπνευσε και μας έβαλε κάτω να σκεφτούμε με ποιον τρόπο θα μπορούσαμε να δείξουμε την εκτίμηση μας για τους άλλους χρησιμοποιώντας την τεχνολογία. Και τελικά αποφασίσαμε να βάλουμε μαζί μια ομάδα με αρχικά 4 άτομα και μετά γίναμε 5. Και ήμασταν 4 άτομα που ήμασταν φίλοι από το πρώτο χρόνο, γιατί σπουδάζαμε στο ίδιο πανεπιστήμιο και είχαμε ξεκινήσει το ίδιο έτος. Τα άτομα είναι ο εαυτός μου, ο Μιχάλης, ο Ρόχαν, η Πία και η Πεϊράν, και έπειτα βάλαμε και στην παρέα μας τον Μάνος, ο οποίος είναι πιο μεγάλος, έχει χρόνια εμπειρία με επιχειρήσεις και μας βοηθά ως μέντορας. Ο Ρόχαν και εγώ έχουμε σπουδάσει πληροφορική μαζί και γνωριζόμαστε γιατί έχουμε πολλά κοινά μαθήματα. Η Πεϊράν έχει σπουδάσει επικοινωνιολογία και η Πία marketing. Μέσα από το credits προσπαθούμε να δώσουμε στους χρήστες μας τη δυνατότητα να εκτιμήσουν καλές πράξεις που συμβαίνουν γύρω τους και με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να δημιουργήσουμε μια λυσίδα από καλά νέα και θετική ενέργεια. Πιστεύουμε ότι υπάρχει πάρα πολύ ενεργητική ενέργεια στη ζωή μας. Από την ώρα που ξυπνούμε μέχρι την ώρα που θα πάμε για ύπνο, ο εγκέφαλος μας συνεχώς βομβαρδίζεται από κακά νέα, από κακές ειδήσεις. Βλέπουμε τόσα γεγονότα να συμβαίνουν γύρω μας που μας αγχώνουν και μας προβληματίζουν και πιστεύουμε ότι χρειαζόμαστε μια πηγή που μπορούμε να πάρουμε καλά νέα, μια πηγή που μπορούμε να εμπνευστούμε από τα καλά πράγματα που συμβαίνουν γύρω μας και γενικά κάτι που να μας κάνει να νιώθουμε ωραία. Έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες που έχουμε διαβάσει αυτόν τον 1,5 χρόνο, οι οποίες δείχνουν ότι όταν βλέπεις κάτι καλό να γίνεται μπροστά σου, μια καλή πράξη, οτιδήποτε σου δημιουργεί καλά συναισθήματα, τότε εσύ νιώθεις καλά που το βλέπεις, οι άλλοι που το ζουν νιώθουν καλά. Και όλοι μαζί έχετε πιο πολλές πιθανότητες να κάνετε κάτι, μια καλή πράξη ή να συμπεριφερθείτε καλά σε κάποιον, να βοηθήσετε με κάποιον λόγο, να βοηθήσουμε. Γι' αυτό μας κάνει να νιώθουμε ωραία και μας κάνει να συνεχίσουμε αυτή την αλυσίδα που μιλήσαμε πιο πριν. Με το credits θέλουμε να παρέχουμε μια οδό όπου οι άνθρωποι ουσιαστικά μπορούν να μοιραστούν κάτι που τους κάνει να νιώθουν καλά, έτσι ώστε να το δουν και οι φίλοι τους και να νιώσουν και αυτοί καλά. Και με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να δώσουμε κίνητρα ουσιαστικά σε όλους να σκέφτονται θετικά και να βοηθούν και να εκτιμούν ο ένας τον άλλον και να το βάλουμε μέσα στην καθημερινή μας ζωή το πράγμα. Θα ήθελα να δω το credit στο μέλλον να εξαπλώνεται και μέσω του διαδικτύου θα θέλαμε να δημιουργήσουμε ομάδες παγκόσμια οι οποίες θα συνεργάζονται για να λύνουν τα προβλήματα που απασχολούν όλους μας ή κάποιες ομάδες πληθυσμού. Είμαστε ήδη σε επαφή με πολλούς μη κυβερνητικούς οργανισμούς από όλον τον κόσμο και δουλεύουμε μαζί και μελετούμε πώς μπορούμε να προσθέσουμε στην πλατφόρμα που χτίζουμε για το credits, ώστε να ενώσουμε αυτούς τους οργανισμούς που προσπαθούν να λύσουν τα προβλήματα κάποιων ομάδων πληθυσμών παγκόσμια μαζί με ομάδες ανθρώπων οι οποίες θέλουν να τους βοηθήσουν με οποιοδήποτε τρόπο. Μπορεί να είναι ιδέες, μπορεί να είναι να προσφέρουν το χρόνο τους, εθελοντικά, μπορεί να προσφέρουν χρήματα για οτιδήποτε χρειάζεται. Αλλά η ιδέα είναι ότι όλοι μαζί ζούμε σε αυτόν τον κόσμο και μέσω μιας πλατφόρμας που θα μας προσφέρει μόνο καλά νέα, μόνο καλά συναισθήματα, μόνο καλή θετική ενέργεια, θέλουμε να ενώσουμε όλον τον κόσμο, να το πούμε, για να λύσουμε τα προβλήματά μας μαζί. Έχουμε το ίντερνετ, έχουμε την τεχνολογία που χρειάζεται και πιστεύουμε ότι το credits προσφέρει κάτι που δεν υπάρχει σήμερα.
φτιάχνοντας το credits, είχαμε να αντιμετωπίσει πάρα πολλές δυσκολίες. Κυρία ήταν η έλλειψη χρόνου, η έλλειψη εμπειρίας που είχαμε και η απόσταση που είχαμε μεταξύ μας. Ήμασταν όλοι φοιτητές και δουλεύαμε παράλληλα. Πράγμα το οποίο μας βοήθησε το ότι ήμασταν ήδη σε κάποιες επιχειρήσεις άλλες και δουλεύαμε για να δούμε πώς λειτουργεί ο πραγματικός κόσμος και πώς δουλεύουμε τις ομάδες για να αποκτήσουμε ένα αποτέλεσμα, πώς βάζουμε στόχους, πώς οργανώνουμε μια εταιρεία κλπ. Όμως από την άλλη μας έτρωγε πάρα πολύ χρόνο και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να βρεθούμε, να αποφασίσουμε τι θα κάναμε για το credits, πώς θα το κάναμε και μετά να κάνουμε τη δουλειά. Επίσης δεν είχαμε καθόλου εμπειρία, γιατί είμαστε ακόμα φοιτητές και είχαμε μόλις ξεκινήσει να κάνουμε πρακτική σε εταιρείες, κάποιοι από εμάς. Οπότε πάμπολες νύχτες τις περάσαμε ξύπνοι όλη νύχτα, κρατώντας ο καθένας ένα βιβλίο ανάλογα με τον τομέα του. Πρέπει να μάθουμε άλλες γλώσσες προγραμματισμού, πρέπει να διαβάσουμε νομικά, πρέπει να διαβάσουμε οικονομικά, marketing, ψυχολογία. Όμως είχαμε μάθει πάρα πολλά πράγματα. Στην πορεία του credits είχαμε βρει και κάποιον επενδυτή που επίστεψε στην ιδέα μας και μας βοήθησε τόσο οικονομικά όσο και με τις γνώσεις του που έχει πάρει ως επιχειρηματίας εδώ και 20 χρόνια. Το οποίο ήταν πολύ θετικό και μας βοήθησε να φτάσουμε εδώ που είμαστε σήμερα. Για να στηθεί μια τέτοια δουλειά δεν υπάρχει ιδιαίτερο κόστος, αναλόγως με το αν θα κάνεις τη δουλειά μόνος σου ή αν θα βάλεις άλλο να κάνει τη δουλειά για σένα. Το μόνο σίγουρο κόστος που θα έχεις είναι να αγοράσεις domain και web hosting που μπορείς να το βρεις και κάτω από 100 € το χρόνο. Όμως όπως προείπα, αυτό προνοεί ότι τα εμπλεκόμενα άτομα θα κάνουν τη δουλειά, δηλαδή δεν θα χρειαστεί να πληρώσεις designer, προγραμματιστή ή οτιδήποτε άλλο χρειαστείς. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή κίνηση για τα νέα παιδιά της ηλικίας μου να κάνουν κάτι ανάλογο, δηλαδή να βρουν μια ιδέα δική τους και να την κάνουν πράξη. Ειδικά με την ανεργία που επικρατεί στον κόσμο σήμερα, πιστεύω ότι είναι μια καλή επιλογή γιατί τα ωφέλη που θα έχεις είναι πάρα πολλά. Καταρχάς, δείχνεις ότι έχεις όρεξη να βάλεις αρκετή δουλειά, έχεις την επιμονή, έχεις και τη δημιουργικότητα για να μετατρέψεις κάτι από μια ιδέα σε έναν προϊόν. Και αυτό πιστεύω είναι κάτι που θα εντυπωσιάσει οποιοδήποτε εργοδότη. Γιατί παράλληλα, δουλεύοντας για να υλοποιήσεις την ιδέα σου, μαθαίνεις πράγματα. Δηλαδή, εγώ δουλεύοντας στο credits έμαθα αρκετές γλώσσες, έμαθα πολλές τεχνολογίες που δεν ήξερα, που με βοήθησαν μετά να βρω δουλειά σε μια άλλη εταιρεία και να μπορώ να κάνω το credits στον ελεύθερο μου χρόνο. Και γενικά ήταν μια πάρα πολύ καλή εμπειρία. Δουλεύουμε σχεδόν 2 χρόνια, 1,5-2 χρόνια και πιστεύω ότι η εμπειρία που πήραμε αξίζει όσο 10 πτυχία. Μπήκαμε στη διαδικασία να σκεφτούμε τι θα έκαναμε, πώς θα το έκαναμε, να σπάσουμε τις διαδικασίες σε μικρά κομμάτια. Πρέπει να μάθουμε, όπως είπα, νέες τεχνολογίες, πρέπει να διαβάσουμε πράγματα που δεν είχαμε διαβάσει. Πρέπει να δοκιμάσουμε πράγματα σε ομάδες πληθυσμού, πρέπει να μιλήσουμε σε άλλους ανθρώπους για την ιδέα μας που μας ανάγκασε να δούμε την ιδέα με διαφορετικά μάτια και να καταλάβουμε ακριβώς τι θέλουμε να κάνουμε και πώς θα το κάνουμε. Έχουμε γνωρίσει και δουλέψει με πάρα πολλά άτομα. Και το μόνο που χρειάζεται πραγματικά είναι χρόνος και να έχεις όρεξη για δουλειά. Και μόνο καλά μπορείς να πάρεις, οποιοδήποτε και να είναι το αποτέλεσμα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι έχουμε πάρει πάρα πολλές εμπειρίες, έχουμε πάρει πάρα πολλές γνώσεις, τις οποίες μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να βρεις και δουλειά αλλού, αν δεν θέλεις πλέον να συνεχίσεις ή αν δεν πάνε καλά τα πράγματα. Όμως είναι μια εμπειρία που πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο και πραγματικά θα το συνιστούσα σε όλους όσους έχουν κάποια ιδέα. Βρείτε μια ομάδα που πιστεύει στην ιδέα σας και απλά άμα δείτε τρόπο που μπορεί να σας πάρει από την ιδέα στην πραγματικότητα, τότε μην ακούσετε κανέναν, κυνηγήστε το. Είναι μια απίστευτη διαδικασία, θα μάθετε τόσα πολλά πράγματα και πραγματικά θα το συνιστούσα σε όλους.